Γεια σας φίλες και φίλες στο YouTube, Zyrex εδώ και σήμερα θα παίξουμε Brawl Stars. Είχα διαβάσει στα σχόλια ότι θέλετε να πουσάρουμε 1000 τρόπαια όλοι, οπότε αυτό θα κάνουμε. Πάμε να τα αγοράσουμε gadget, θα αγοράσω αυτό, ένα star power και ένα extra, αυτό νομίζω είναι καλύτερο. Δεν μου φτάνει το λεφτό να πάρω και gears, να πούμε ένα steal και damage. Πάμε σε solo showdown. Κάνει το map, οπότε φύγαμε. Θα είναι το part 1 από το να πουσάρουμε 1000 τρόπαια όλοι. Πάμε λοιπόν να δούμε πως θα πάει αυτό. Είδα γενικώς σας άρεσε λίγο πολύ το προηγούμενο επεισόδιο, είχα δει αρκετές προβολές. Ελπίζω αυτή τη φορά μην μου κάνει πρόβλημα το ίντερνετ μου. Κάτω, έφυγες. Αυτός. Ωραία. Πάμε από αυτά cubes. Νικάμε. Όχι. Άγκορ, τέλειωσε. Εντάξει, σιγά. Θα βοηθήσει να κρυφτώ κιόλας. Μην είναι μόνο κάποιος εδώ. Ένα σελίκι από κάτω. Ένα cube εκεί. Πάμε. Κάτσε να βγάλω αυτό εκτός γιατί θα με σκοτώσει αλλιώς. Κάτσε να δούμε ποιος θα πεθάνει. Περίμενε πέσει στις Ταρνόβας. Όχι, το πήρε. Εκτός. Τώρα θα βγει και Σταρνόβα εκτός τώρα. Όχι, δεν προλάβω. Έλα, Σταρνόβα. Σέλι. Εσύ έχεις μείνει. Τώρα φοβάσαι, όχι δεν θα σε αφήσω να πας αυτό το τσάμπερ. Και δεν να το σκεφτείς. Πέθανες. Σιγά μη σ' άφηνα να ζήσεις. Πάμε λοιπόν. Ένα βλακεία σπρέι. Άρεσε εδώ όλοι. Πάμε δυνατά. Πάμε. Θα μπορούσα να ποσάρω και Daryl στα 1000 τρόπαια άμα θέλετε. Να κάνω κανένα live άμα θέλετε. Να γίνει αυτό το gadget. Πάμε να δούμε τι θα δούμε. Ένα σπρέι. Δεν έχω γύψει του. Πώς λένε και λόρις υπάρχουν. Δεν με σκοτώσει γιατί έχει σημείο 55 XP. Όχι! Φύγε. Πώς απέξω. Μήπως συνεργάζονται τώρα, έλα. Άντε, ποια θα συνεργαστείτε κιόλας. Σιγά μη σας άφησα συνεργαστείτε, δεν το κατάλαβα. 100 XP, για να δούμε. 30 kill. Έχουμε σε ένα chaos drop. Ένα. Super rare. Epic. Please mythic. Σε παρακαλώ. Όχι epic. 200. Τώρα έχουμε τον no. Πάμε λοιπόν. Ωραία. Δεν φαίνεται τόσο καλή αυτό. Τώρα πάμε.
Όχι. Όχι μέσα. Λέω. Το τσίνι. Να πάμε στην Κολέτ. Ναι, Κολέτ αυτό. Άντε. Θες να ζήσεις κιόλας Κολέτ. Άντε. Κολ. Μπάρλο. Αυτός και Μπάρλο και υπέ. Ο Μεγ. Μεγ είναι λίγο κοινό. Φοβάμαι. Σταρνόβα. Εδώ και εδώ, ωραία. Number. Όχι, δεν θα σε αφήσω να σκοτώσεις. Άντε. 42. Εδώ. Να το μετά. $58 τρόπαιο. Χτίζουμε win streak. Πάμε λοιπόν. Πάμε. Μπροκ από κάτω. Όχι, δεν είναι μπροκ. Ήταν πιο κάτω. Δεν πειράζει, το σκότωσαμε. Καλύτερο για μας. Και εδώ. Πάιπερ. Τι είναι αυτό? Όπως και εσύ μπας. Πού πας? Να μου κάνεις και εσύ stand. Σαν δεν τρέπεσαι. Έλα δυο stands έτσι απλά. Κλέβεις και τα cube, Edgard. Άντε, θέλω να κλείσεις τα cube. Έφερα στο bull. Άλλο ένα stand εδώ. Όχι, άκυρο το stand. Φυγέ. Έτσι. Το κάνω. Δεν φοβήθηκα, αυτό δεν το πέταξε πουθενά. Έλα εδώ ρε, πού πας Σταρνόβα? Έλα. Φοβάται, δείτε τον, φοβάται το φοβιτσιάρης. Έλα ρε, τώρα σε μια φάπα και φοβάσαι. Άντε. Φοβάσαι κιόλας. Ωραία, θα παίρνουμε κάτι καλύτερο. Και ο stroke. Από εδώ πέρα θέλω τουλάχιστον ένα mythic. Super rare, 2. Έλα, epic θέλω. Και other credits. Όχι, δεν θα το κάνουμε σε ένα τραστού. Ωραία. Βάλτε όλη τη θετική σας ενέργεια να πετύχουμε ένα mythic. Δεν τη βάλατε λογικά, γι' αυτό δεν το πετύχαμε. PowerPoints μόνο. Είτε εδώ. Ναι, εσύ εδώ. Ωραία.
Piper από εκεί πάνω. Έλα από εδώ κάτι ντάμα τον σκάσει το Piper. Από κοντά δεν σκάσει τίποτα, από μακριά εσύ το θέμα. Έτσι να πρέπει να σπούν το αυτή το Τζούτζου. Το λέω βασικά. Λοιπόν, θες να μου πάει στο kill. Σαν δεν τρέπεσαι, πάμε. Μπώνει εκεί. Άλλη μια Τζούτζου βγήκα. Αυτός, έλα και σε εδώ. Μπώνει, οι δυο μας. Πάρε σε το spec, θα πάρω εγώ τις B. Άντε, πήρες εσύ το spec, πήρα εγώ τις B και σε σκότωσα. Άντε. Και... τίποτα, power up. Συνεχίζουμε λοιπόν. Κερδίσαμε όλα τα daily, συνεχίζουμε. Πάλι σε δύση, ναι, πριν να βγάλω. Αυτό παρατήρησα τώρα. Πού είναι μπας από πάνω, όχι κόλτ είναι. Εδώ στο εδώ. Αυτός, εδώ, αυτός. Και κάπως έτσι σκοτώσαμε το μισό πληθυσμό του Brawl Stars. Έτσι μπάμπα, όπα, internet lag. Κάμε εδώ πέρα με gadget και ψωρώνουμε και τους δύο. Άντε. Πάμε quest. Τίποτα. Έλα. Όχι, δεν είναι skin. Έλα ρε γάμο, το ένα skin δεν μπορούμε να πάρουμε. Όχι. Έλα γρήγορα, γιατί? Έσαι εδώ, όλα γρήγορα ανοίγουν. Σε εδώ. Να με quest, όχι. Λοιπόν, πάμε εδώ, 1000 coins. Αυτό. Βάλτε πραγματικά εδώ πέρα όλοι τη θετική σας ενέργεια να πετύχουμε στο Mythic, έστω. Έστω, μην μείνει rare. Έλεος, δεν τη βάζετε. 20 blinks μόνο. Σε εδώ. Για να δούμε, θα δούμε. Πάνω. Έλα, αυτά πιθανές και το ξέρεις, έλα. Δεν θα προσπαθούσες. Και καιρό μου. Έλα, με τον κρέμ. Στο παιδί super tower και έχει πάνω μου. Έτσι μπαμπ, ο Amber. Γύφη. Εσύ με εδώ πως νύχω καλά πάνω μου, δες. Πάμε παρακολουθώ τη Σταρνόβα, γρήγορα. Γρήγορα γιατί να μαζίσω το μισό πληθυσμό. Ωραία, εδώ και εδώ. Έτσι μπαμπαμ να εμφανίζουμε το μισό πληθυσμό του Brawl Stars. Έτσι, μπράβο.
Πάμε ξανά άλλο ένα. Και νομίζω ότι έχουμε πάει τουλάχιστον bronze 1 τον όλοι. Έστω στο part 1 για 1000 τρόπαια όλοι να τον πάμε bronze. Στο επόμενο, στο υπόσχομαι τον έχω πιο ψηλά. Τουλάχιστον silver. Να Φρανκ, δεν βάρασε εδώ ρε Φρανκ. Πάμε και εδώ. Εδώ πάμε πρώτα το φύγει το 2. Θα πήραμε προς έτσι, όπ Φρανκ. Αγκόνια. Θα πάμε για την τύχη σας, αλλά θα πεθάνετε και οι 2. Είπα θα πεθάνετε και οι 2. Μπαμ, 3. Πάμε στη Star Nova να φανίσουμε τον μισό πληθυσμό. Και να τους βρω κιόλας. Πάμε. Από κάτω θέλει. Πάμε. Όχι ίντερνετ. Ίντερνετ μη μου τη χαλάς τώρα, έλεος ίντερνετ. Νόβα να πάω να καθαρανηθείς. Πες εδώ. Το ίντερνετ μου. Η Νόβα της κατά ίντερνετ βγάζει. Πες εδώ ρε. Με την Νόβα. Λες. Εδώ. Όχι, δεν θα το πάρεις εσύ, εγώ θα το πάρω. Να το λόγω αυτός που είναι... Είναι εδώ πάνω, μπαμ. Και το πήγαμε bronze 1, νομίζω. Α, στα 250 είναι άκυρο. Θα με ανεβάσουμε στα 153 τρόπαια. Όποιον να πάρω, Τζέκι. Θεωρώ ότι είναι καλύτερη Τζέκι. Και 100 credits για το στου. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.